Δημητριακά, κρέατα, ψάρι και κρασί. Πρωινό, ονομαζόταν άριστο και πρόκειται για ψωμί που τυγμένο στο κρασί. Τα γεύματα συνήθως ήταν δύο. Μεσημεριανό, περιλάμβανε κυρίως ψάρι και όρθια. Βραδινό, αποτελούσε κύριο γεύμα και ήταν αυτό του κρουσιού και της φιλικής μυρωδιάς. Επιδόρπου, σέρβεραν ιδίως κρεμμύδια, σκόρδα, αμύγδαλα, νομπούς και κρυούς καρπούς, καθώς και γλυκές καλλιρές φύσης φτιαγμένες από μέλι, τυρί και λάδι. Γάμος στην αρχαία Ελλάδα. Γάμος, θεμελιώδης θεσμός, υπαρχονιστικός. Είδος κοινωνικής σύμβασης με πολιτικές, οικονομικές και πρακτικές προοπτικές, αλλά και άλλες προεκτάσεις. Τελειτουργικό. Διάρκεια. 3 μέρες με 3 μέρες πάλι. Πρώτη μέρα. Προάγγελα. Πρωτέλα. Ιδίες φροντίδια, ταινίρα, την Αφροδίτη, την Άντρη και την Ήλια. Τελετία απαρχών. Προσφορά ταξιδιών από τη μύτη στην Ήρα. Λουτροφορία. Το λουτρό, δηλαδή τη μύτη. Δεύτερη μέρα. Κύριος γάμος. Διακόσμηση σπιτιών, χρήσιμο μύτη. Γεύμα. Προσφορά διεκτημάτων. Εμφάνιση νύψη με το πρόσωπο καημένο. Ανακαλυφθήρια. Αποκαλύψει νύψη το πρόσωπό του. Μετά το γεύμα, ακολουθεί η πομπή της νύψης. Μεταφορά της νύψης σε καινούργιες σπίτι. Βοήθεια από τους θεούς Ελληνής Ατρομής. Υποδοχή της καινούργιας ζωγραφιού από τη μητέρα του Βαμπρού με φρουτούτια της Σφαίρας Σύγκριτης. Τρίτη μέρα, επάδεια, με καφέ με δώρα.